Πρέπει να πληθώ, βρωμάω. Νοσοκόμα, φέρατε το φαγητό? Πεινάω πολύ. Πού πάτε? Θέλω φαΐ. Miss Miley, μπορώ να φάω λίγο? Πεινάω. Σας παρακαλώ. Θα πρέπει να πληρώσεις, Κέιτ. Εντάξει, πάρτε. Αυτά είναι σκουπίδια, Κέιτ. Μπορώ να σου δώσω αυτό δωρεάν. Ευχαριστώ. Τι θα έχω? Τι αηδία. Βρωμάει, δεν θα πάω σκουπίδια. Έλα. Πεινάω. Τι θα έχω? Έχω ήδη τα λεφτά έτοιμα. Αυτό είναι άλλο πράγμα, Τζες. Ορίστε το φαγητό σου. Δώστα εδώ. Τι, λαχανικά? Βλιά, δεν τα αντέχω. Μάιλι, πάρ' το πίσω, δεν θα το φάω. Σοβαρό? Εντάξει τότε. Πρέπει να παραγγείλω κάτι καλό. Θα πάρω κάτι από McDonald's. Άλλο πράγμα. Ναι, θα δοκιμάσω. Τι μυρίζει έτσι? McDonald's. Θέλω κι εγώ. Έχεις κάτι άλλο εδώ? Πατάτες τηγανιτές, τέλειο. Είναι το δικό μου φαγητό, μου έκλεψε το φαγητό. Ωραία, δοκιμάζω. Νόστιμος, ευχαριστώ, Τζες. Τι μυρίζει από την πλευρά της Στίφανης? Πεινάω πολύ. Να και το φαγητό μου, μια. Όχι, δεν θα το φάω. Τι μυρίζει έτσι? Μπέργκερ. Σαμ, έλα εδώ. Πάρτι στο μπέργκερ. Ό,τι πείτε με Στίφανη, Τζες, δώστε μου. Ορίστε με Στίφανη. Και πατάτες τηγανιτές θέλω. Θα γίνει. Κέιτ, πατάτες τηγανιτές για τη Τίφανη. Ορίστε. Σε ευχαριστώ, Σαμ. Τι θα έκανα χωρίς εσένα? Τώρα μπορώ να πάω. Τι έγινε, κορίτσιο? Μη μου χαλάτε την όρεξη, παρακαλώ. Λοιπόν, τι κάνουν σήμερα οι ασθενείς μας, Τζες? Πώς πάει το πόδι σου? Βλέπω πως δεν πάει καλά. Θα προσπαθήσω να το ζεστάνω λίγο. Μισό λεπτό. Είστε έτοιμοι? Έτσι. Πονάω. Πρέπει να σκεφτώ. Θα σου δώσω ένα χαπάκι. Ναι, να το χαπάκι, μην αρνηθείς. Γέστο, θα σε βοηθήσει. Έλα. Εντάξει, πάμε. Τι άσχημη γεύση. Τι έχω πάθει. Τι είναι αυτό? Μυρίζω λεφτά. Γεια σας ασθενείς, τι έχετε? Θα κοιτάξω το πόδι σας. Σίγουρα έχει πρόβλημα. Πώς να το λύσω όμως? Δεν ξέρω. Το ξέρω. Πρέπει να σκεφτώ. Έγινε. Θα σας βάλω ορό. Έτσι θα περάσει πολύ πιο γρήγορα. Ευχαριστώ, μπορείτε να πάτε. Θα κοιμηθώ λίγο. Τι ωραίο νεράκι. Θέλω κι εγώ έναν ορό. Θέλω και αυτό. Ναι, βάζω τα καλαμάκια με το σακουλάκι. Ωραία. Έτσι. Βάζω το ορό μέσα στο πόδι μου. Σούπερ, μου αρέσει. Κι εγώ θα ξεκουραστώ. Τι γίνεται εδώ? Αυτός είναι ο ορός μου. Μου πήρε το φάρμακο. Πώς τολμάει. Θα την τιμωρήσω. Να δει τι σημαίνει ξινός ορός. Έτσι. Θα δούμε τι θα πει. Ξινό, τι μου συμβαίνει? Τρέμω όλοι. Έχει πολύ πλάκα. Εσείς ποιος είστε? Η νέα μας ασθενή. Συγγνώμη που σας ξέχασα, Miss Tiffany. Τι να κάνω? Με 2 χρυσές ράβδους σίγουρα θα βρω μια λύση. Έχω ένα ειδικό μπλάστερ που θα θεραπεύσει το σπάσιμο στο πόδι σας. Τώρα έχετε υγιή και δυνατή ουρά ψαριού. Δεν θέλω ουρά ψαριού. Τι έκανες? Δώσ' μου τα πόδια μου πίσω. Ο γιατρός τα έκανε χειρότερα. Θα βοηθήσω, Miss Tiffany. Καλύτερα να της κάνω μασάζ στο πόδι. Πολύ καλύτερα, Σαμ. Τρόμαξα και άρχισα να υδρώνω. Πρέπει να ηρεμήσω.
τώρα να τα βγάλω. Ήταν φρικτό. Γεια! Τώρα πρέπει να κάνουμε μια μικρή ένεση. Έλα η Κέιτ πρώτη. Ένα τσίμπημα και θα είσαι καλά. Έλα εδώ. Μην τρέχεις γλυκιά μου. Περιμένουμε όλες. Έφυγε. Τότε είναι η σειρά της Τζες. Έλα εδώ Τζες. Όχι, τα λεφτά δεν βοηθούν. Πού πας? Μένει η Τίφανη τώρα. Έλα σε μένα, θα σε γιατρέψω. Όχι, Miss Τίφανη δεν θέλει ένεση. Το δάχτυλό μου δεν είμαι καλά. Όχι, σας παρακαλώ, όχι ένεση, φύγετε, σας παρακαλώ. Δεν μπορώ να φύγω, κορίτσια, πρέπει να σας κάνω μια ενεσούλα. Σταθείτε, δεν θα ξεφύγετε με τα πόδια έτσι. Φύγαμε! Είστε τρελοί! Αφήστε μας ήσυχες! Δεν θέλω ένεση, φοβάμαι. Πού να κρυφτούμε, κορίτσια? Γρήγορα, κορίτσια! Δεν κουραστήκατε ακόμα, κορίτσια, σταματήστε. Συγγνώμη, γιατρέ. Θα σας σώσω. Νομίζω ξεφύγαμε. Κοίτα τα πόδια μας, χωρίς γύψο και δεν πονάνε όταν περπατάμε. Είμαστε καλά, επιτέλους, τώρα μπορούμε να φύγουμε από το νοσοκομείο. Ναι, πάμε. Γλίστρισα. Έπεσα και εμείς πέφτουμε. Όχι, έχουμε γύψους πάλι. Είναι όλο δικό σου λάθος. Είμαστε κολλημένες εδώ. Αδελφούλα, μη μου κάνεις μούτρα. Σχεδίασα το σπίτι των ονείρων σου και μπορώ να το χτίσω. Το θέλεις? Ωραία! Χρειάζομαι χαρτόνι και πολύ κόλλα. Τώρα θα τα κολλήσω όλα μαζί και θα τα συνδέσω και θα έχουμε ένα χαριτωμένο σπιτάκι που μπορεί να ζήσει η μεγάλη μικρή μου αδελφή. Θα βάλω αυτή τη μικρή σκάλα εδώ, λίγες λεπτομέρειες ακόμα και τέλος. Τζες, σου έκανα ένα σπίτι. Θα ρίξω μια ματιά τώρα. Είναι πολύ άδειο και απλό. Πρέπει να προσθέσεις λίγο χρώμα, όσο πιο γρήγορα γίνεται. Ζακ, έλα, βάψε το σπίτι μου ροζ. Κανένα πρόβλημα, αδελφή. Θα διακοσμήσω τα πάντα. Είμαι καλός σε αυτό. Θα το βάψω όχι μόνο ροζ, αλλά και κόκκινο και μπλε. Ορίστε, Τζες. Wow, τι ωραία που είναι εδώ. Ένα τόσο όμορφο μπλε στους τοίχους. Χαίρομαι πολύ που σου αρέσει. Έκανα τα δυνατά μου. Πώς σου φαίνεται η σκάλα? Όμορφη, Ναι, πολύ. Μάνα μου. Ζακ, μου έβαλες μπογιά. Θα τα πω όλα στη μαμά μας. Όχι, μην το πεις στη μαμά. Θα τα φτιάξω όλα. Ζακ! Ζακ! Μπορείς να μου φτιάξεις ένα κρεβάτι που να κοιμηθώ. Κρεβάτι? Άσε με να σκεφτώ λίγο. Βέβαια, το βρήκα. Θα φτιάξω ένα κρεβάτι με ροζ χαρτόνι και κόλλα. Θα κολλήσω όλα τα απαραίτητα μέρη μεταξύ τους και η αδελφή θα μείνει έκπληκτη από τις ιδέες μου. Να το κρεβάτι σου. Τι? Όχι! Ζακ, κοίτα κάτω. Βάζεις το κρεβάτι ακριβώς από πάνω μου. Τη γλίτωσα. Αυτή η κίτρινη πετσέτα θα κάνει μια εξαιρετική κουβέρτα και μαξιλάρι. Τα τετράγωνα είναι έτοιμα. Θα το κολλήσω εδώ και θα βάλω κάτι μαλακό μέσα. Σε ένα τέτοιο μαξιλάρι σίγουρα θα έχεις τα πιο όμορφα όνειρα. Ζακ, παραλίγο να με χτυπήσεις με το μαξιλάρι. Και να η κουβέρτα. Με κοροϊδεύει. Ζακ, γιατί μου τα πετάς όλα? Θα μπορούσες απλά να μου στρώσεις το κρεβάτι. Κάτι τέτοιο θα ξαναγίνει και θα σου δείξω. Αυτό το τερκουάζ χαρτόνι θα κάνει μια υπέροχη ντουλάπα για την αδελφή μου. Απλώς πρέπει να κολλήσω μερικά ορθογώνια κομμάτια και τέλος. Σχεδόν ξέχασα τα χερούλια. Τζες, σου έφτιαξα μια ντουλάπα. Ελπίζω να το εκτιμήσεις. Σε ευχαριστώ, αδελφέ, αλλά γιατί το έβαλες εδώ? Τώρα πρέπει να το σύρω και αυτό είναι πολύ δύσκολο.
Αδελφή, θα μπορούσες να πεις αμέσως και θα σε βοήθησα. Θα βάλω την ντουλάπα εδώ. Και δίπλα στο κρεβάτι θα είναι ένα κομμωδίνο και ένα φωτιστικό. Κοίτα πόσο άνετο είναι. Wow, έχω ένα γεμάτο δωμάτιο. Είναι τόσο ωραίο εδώ, ακόμα καλύτερα από το συνηθισμένο δωμάτιό μου. Θα κοιμηθώ λίγο. Έχει κοιμηθεί η Τζες, νιστάζω κι εγώ. Πόσο γλυκό είναι να κοιμάσαι σε ένα τόσο καλό κρεβάτι. Ωχ, πεινάω. Θέλω να τσιμπήσω κάτι, Ζακ, πεινάω. Πεινάω. Δεν μ' ακούει. Εντάξει, θα του πετάξω μια οδοντογλυφίδα. Ίσως τότε θα με ακούσει. Ο γίγαντας ξύπνησε. Ζακ! Ζακ! Δεν ακούς την κοιλιά μου! Φέρε μου κάτι νόστιμο! Έχω μια καλύτερη ιδέα. Θα σου φτιάξω μια κουζίνα για να μπορείς να μαγειρέψεις κάτι νόστιμο για τον εαυτό σου. Εδώ θα έχει ντουλάπια και εδώ ένα χερούλι. Έτοιμο! Βάζω την κουζίνα στο σπίτι. Και τώρα θα φτιάξω άλλα ντουλάπια σαν αυτά από πάνω. Ναι, θα φαίνονται υπέροχα εδώ. Θα βάλω καρεκλάκια, τραπεζάκι και να το τηγάνι. Τι έφτιαξες στην κουζίνα ειδικά για μένα? Τι ωραία που είναι εδώ. Όλα είναι τόσο όμορφα. Και μπορείς να φας καλαμπόκι. Ορίστε, Τζες, πάρε έναν γκόκο. Μην παρατρώς. Πώς ευχαριστώ, Ζακ. Πρέπει να βάλω τον γκόκο στο τηγάνι και να το βάλω στη φωτιά να ζεσταθεί. Τι βαρύ που είναι. Δεν το ήξερα καθόλου. Ανεβάζω τη φωτιά στο μέγιστο και περιμένω. Τι νόστιμο καλαμπόκι. Μαγειρεύεις? Μπράβο σου. Ναι, θα είναι έτοιμο σε λίγο. Wow, τι popcorn. Τώρα πρέπει να το μεταφέρω κάπως. Ω, καημένη. Αλλά εντάξει, νομίζει θα σηκωθεί. Θα φάω το καλαμπόκι μου. Τι μπορώ να κάνω σε αυτό το χάρτινο σπίτι? Βαριέμαι. Έχω μια ιδέα. Ζακ! Ζακ, αδελφέ, βοήθησέ με. Μπορείς να μου φτιάξεις μια τηλεόραση? Βαριέμαι εδώ. Βέβαια, αδελφούλα, ξεκινάω ήδη. Τώρα θα κάνω τα σωστά σχέδια. Κόβω όλα τα σχήματα που χρειαζόμαστε. Λοιπόν, πολύ προσεκτικά. Λίγο ακόμα. Και τώρα το πιο εύκολο μέρος. Πρέπει να κολλήσω προσεκτικά τα πάντα μεταξύ τους. Κόβω χρωματιστά φύλλα υφάσματος σύμφωνα με το σχέδιο. Τίποτα περίπλοκο. Το κύριο είναι να κάνετε τα πάντα πολύ προσεκτικά. Κοίτα, τώρα το κολλάω στο χαρτόνι. Είναι τόσο ωραίο που η μικρή αδελφή θα σοκαριστεί. Και τώρα τα πόδια και έχω έναν καναπέ. Βάζω ένα άλλο μπλοκ από πάνω και θα φτιάξω μια μονάδα ραφιών. Η Τζες μπορεί να βάλει όλα τα παιχνίδια της μέσα. Θα βάλω μερικά φυτά εδώ. Στην κορυφή θα έχει το κινητό, που για την Τζες θα είναι τηλεόραση. Μικρή αδελφή, σου αρέσει? Αδελφέ, είσαι ο καλύτερος. Χαίρομαι. Θα έμενα εδώ για πάντα. Τι μαλακός και άνετος καναπές. Τι θα δούμε απόψε? Όχι αυτό. Όχι αυτό. Multindo, ωραία, μου αρέσουν τα βίντεο τους. Multindo, μου αρέσει και εμένα αυτό το κανάλι. Έχω κάνει like και εγγραφή και πάτησα το καμπανάκι. Έχει πλάκα.